Βλέπετε πίσω μου τη φύση, το πράσινο. Αυτός ήταν ο λόγος για τον οποίο εντάχθηκα στους οικολόγους πράσινους. Και μάλιστα στις επερχόμενες βουλευτικές εκλογές είμαι υποψήφιος στην περιφέρεια Β' Αθήνας. Για ποιο λόγο αποφάσισα να είμαι υποψήφιος βουλευτής? Όταν ήμουν μικρός, απολάμβανα το φυσικό περιβάλλον, στη θάλασσα ή στο βουνό, στον καθαρό αέρα. Μεγαλώνοντας όμως, άρχιζαν να εμφανίζονται τα προβλήματα. Από τα εργοστάσια, τα αυτοκίνητα που αυξάνονταν συνεχώς, τη μείωση της χρήσης των μέσων μαζικής μεταφοράς, την εγκατάλειψη και την καταστροφή του περιβάλλοντος, τη μόλυνση των θαλασσών. Περισσότερο υπέφερα όμως βλέποντας τα άτομα με αναπηρία να αντιμετωπίζουν δυσκολίες στη μετακίνηση και στην επαφή τους με το φυσικό περιβάλλον, αναγκασμένα να ζουν μέσα στα σπίτια τους αποκλεισμένα σε μια πόλη γεμάτη νέφος. Όλα αυτά με έθλιβαν και με κινητοποίησαν να αρχίσω τον αγώνα μέσα από το συνδικαλισμό. Οι πολιτικοί όμως αδιαφορούσαν στις εκκλήσεις μας. Τα χρόνια πέρασαν και τα προβλήματα μεγενθύνονταν διαρκώς. Έτσι αποφάσισα να δραστηριοποιηθώ στους οικολόγους πράσινους και να είμαι υποψήφιος βουλευτής. Τώρα νιώθω ότι έχω μια ελπίδα, μπορώ να κάνω κάτι. Ζητώ την ψήφο σας για να μπορέσω να έχω ουσιαστικότερες παρεμβάσεις για το περιβάλλον. Να δουλέψω για την αποκατάσταση του φυσικού περιβάλλοντος, όπως τα παιδικά μας όνειρα. Σκεφτείτε ευτυχισμένες στιγμές. Ένα δέντρο δίπλα στη θάλασσα, πάνω στο οποίο κρέμεται μια κούνια. Ένα χώρο γεμάτο πράσινο, όπου τα ζευγάρια μπορούν να κάνουν τη βόλτα τους μέσα στην ηρεμία, χωρίς κανένα θόρυβο να τους ενοχλεί. Αν και εσείς έχετε τα ίδια όνειρα για μια ποιοτική ζωή, ψηφίστε με. Η ψήφος σας δεν θα με κάνει να επαναπαυθώ. Αντίθετα, θα υποστηρίξω τα άτομα με αναπηρία και τις οικογένειές τους που αντιμετωπίζουν δυσκολίες στην προσβασιμότητά τους στο φυσικό περιβάλλον, στη στέγαση, στην παιδεία και σε πολλούς άλλους τομείς, που μοιάζουν να έχουν διαλυθεί. Θα τα φτιάξουμε ξανά με τρόπο οικολογικό. Η οικολογία βοηθά σε μια καλύτερη λειτουργία σε όλους τους τομείς. Και ακόμα τα άτομα με αναπηρία έχουν το ισότιμο δικαίωμα στην ψυχαγωγία, να μπορέσουν να ανέβουν σε ένα βουνό, να το απολαύσουν, να έχουν πρόσβαση σε φυσικούς χώρους πολιτισμού. Το τσιμέντο όμως στέκεται εμπόδιο σε όλα αυτά. Και ακόμα τα άτομα που είναι τυφλοκοφά ή τυφλά έχουν στερηθεί την ακοή και την όραση και ακόμα τις πολύτιμες μυρωδιές της φύσης. Χρειάζεται ειδική πρόβλεψη και μέριμνα για τα άτομα αυτά. Η φροντίδα μου όμως δεν θα περιοριστεί στα άτομα με αναπηρία, αλλά θα φροντίσω για όλους εσάς τους γονείς που μεγαλώνετε τα παιδιά σας σε ένα αβέβαιο αύριο. Πρέπει να προλάβουμε τη φυσική καταστροφή και την αποδυνάμωση του περιβάλλοντος, ώστε τα παιδιά μας μεγαλώνοντας να βλέπουν αυτά που βλέπαμε εμείς παλιά. Για όλους αυτούς τους λόγους δραστηριοποιούμε στην πολιτική και μάλιστα στηρίζω τους οικολόγους πράσινους. Ας έχουμε όλοι μια μεγάλη αγάπη, μια μεγάλη καρδιά για το περιβάλλον, μια καρδιά όχι κόκκινη, αλλά πράσινη. Σας χαιρετώ αφήνοντάς σας με τη σκέψη αυτή, την εικόνα μιας πράσινης καρδιάς.